Και όσο, συγγνώμη, και όσο για τον κύριο Κασελάκη, έχω να πω το εξής, ότι δεν είναι αντιπολίτευση αυτή, ρε παιδιά. Έχουμε ζήσει αντιπολίτευση με τον Παπαντρέου, με τον Καραμανλή. Ξέρουμε τι σημαίνει αντιπολίτευση. Να χτυπάς μπουνιά στο μαχαίρι, μπουνιά στο γραφείο και να ζητάς τα δικαιώματά σου σαν αντιπολίτευση. Δυστυχώς ο Κασελάκης δεν βλέπω, τον αγαϊδεύει το Μητσοτάκη. Δεν ξέρω τι συμφέροντα παίζουν, τι έχουν, τι μερικενέστε, τι έχουν συμφωνήσει αυτοί οι δύο άνθρωποι. Και γαϊδεύει ο ένας τον άλλον. Μέχρι εδώ εντάξει, θα συμφωνήσω. Αλλά εδώ λέμε ότι οι άνθρωποι των γραμμάτων ευθύνονται για το χάλι που περνάει η Ελλάδα μας. Οι πολιτικοί. Ποιοι είναι αυτοί οι πολιτικοί? Δεν το καταλαβαίνω εγώ αυτό το πράγμα.